Έστειλε, ρίχτα. Σύση τροκέρα, λέει και λέει. Κέντρο κεντρικά, φόβος και παράνοια μες στα Βαλκανιά. Σκύλοι στα στενά, ψάχνουμε τροφή κάπου στα ανατολικά. Μπάχαλα πολλά, πάλι λέει ρωτούσαν για μας τα δυτικά. Ξέρω δες πολλά, θα έρθεις μες στο σπίτι θα φωνάζω και Ελμπουρντάν. Ξέρω δες τα λεκ, μα όλος το γκάνγκ και το κρούσουνε ντεμεκ. Φέρμα το Μογκλέρ, το πάτησε 200 δεν γυρίζει το ποτέ. Δεν γυρίζει. Ζεστημένο θάνατο, παίζουν πως το θες, δεν γουστάρω με ροκάματο. Η κλίκα μου σαν άβατο, μη μιλες για κόαν, δεν είναι για 10 γράμμα. Ζούλης κάω χώμα, δεν με χαιρετήσουν κοπελιά του πλαταμόνα. Στην ύφη πάλι λιώμα, τρέχουμε τις γειτονιές, το πάμε όλα γιόλα. Κάτω απ' τα σεντόνια, κάνω έρωτα στη Σαλονίκη την Γοργόνα. Είπα κάτω απ' τα σεντόνια. Βλέπω τον πόνο και στα μάτια της βλέπω το φθόνο. Την κοίταξα μα δεν τη φίλησα ρε, νομίζει πως μόνο πληγώνω. Δεν είμαι στο χώρο, κινούμαι και σπάω τον νόμο. Φίλοι που όλοι που τα μέρη μου δες, άκουσα να κάνεις δώρο. Έχω το δώρο, για σένα τον κόμπινα δώρο. Τα ξέρω τα αλλάξω κολλίκια σας, δίνετε το για δώρο. Δεν είσαι λόκο, χρεώθηκες βάλαμε τόκο.